Γεια σας και από μένα. Καινούριο κανάλι, κάτι σαν καινούριο κανάλι, πιο πολύ ενημέρωση καναλιού. Είναι το αναβαθμίσαμε το κανάλι, από ό,τι είδατε, αλλάξαμε όνομα, αλλάξαμε intro, το ονομάσαμε House of Gaming ή HOG. Ή στο intro το έχουμε βάλει HOG, γιατί είναι το H είναι το House of Gaming. Εντάξει, μπορεί να μην το καταλάβετε. Είναι λίγο περίεργο και φαίνεται σαν κινέζικα. Δεν πειράζει, γεια, θα το καταλάβετε ελπίζω. Ακριβώς. Και το αναβαθμίσαμε γενικώς, θα κάνουμε βίντεο και από υπολογιστή, θα τα επεξεργαζόμαστε καλύτερα. Εσείς βοηθήστε μας όσο μπορείτε. Για παράδειγμα, κάντε share τα βίντεό μας, να μας μάθουν κι άλλοι, έτσι ώστε να γίνει καλύτερο το κανάλι. Αυτά θέλαμε να σας πούμε, άρα γεια σας.